Τα ιδρύματα συμβολίζουν ό,τι το παλαιότερον, ό,τι το απεχθέστερον. Ο εγκλισμός ατόμων με αναπηρία στα ιδρύματα, είτε γίνεται εκουσίως είτε ακουσίως, είναι παραβίαση βασικών θεμελιωδών ανθρωπίνων και συνταγματικών δικαιωμάτων. Τα ιδρύματα οφείλουν να μετατραπούν σε φορείς αποϊδρυματοποίησης, προώθησης ανεξάρτητης διαβίωσης, με σωστό προγραμματισμό, με σεβασμό στα άτομα που αποδρυματοποιούνται και με δημιουργία υπηρεσιών που διασφαλίζουν την ομαλή ένταξη των ατόμων με αναπηρία από τα ιδρύματα στην τοπική κοινωνία. Η διαμονή σε ένα ίδρυμα ενός παιδιού, έστω και 2 μέρες μόνο, είναι βλαβερό για την νοητική του ανάπτυξη, σωματική ανάπτυξη. Έχω να σας πω ότι παίρνω ύψος. Είμαι 43 και παίρνω ύψος. Κύριοι, το κομμάτι της αφόδευσης είναι το σημαντικότερο. Φυσικό και επόμενο, 20 παιδιά, το καθένα με το ό,τι κουβαλάει στη ψυχή του, να μην μπορεί να αφοδεύσει. Γιατί όπως ξέρουμε, το έντερο είναι ο δεύτερος εγκέφαλος. Δεν γίνεται να λειτουργούμε σαν ρομποτάκια. Τι θα πει υπόθετο? Ενώ αν πάει σε μια οικογένεια, τουλάχιστον η οικογένεια που θα αναλάβει δεν θα είναι, πώς να το πω, θα είναι πιο ανθρώπινο το περιβάλλον. Ναι. Εκεί θα μπορεί να αφοδεύσει όλες τις ώρες της ζωής του. Καταρχάς, πρέπει να αποφασίσουμε γενναία να εγκαταλείψουμε εντελώς το μοντέλο της ιδρυματικής φροντίδας. Γνωρίζουμε δηλαδή ότι υπάρχουν ιδρύματα που λειτουργούν κάπως καλύτερα από τα υπόλοιπα, αλλά η φύση όλων των ιδρυμάτων είναι ιδιαίτερα κακοποιητική για όλα τα παιδιά. Επομένως, θα πρέπει να προσδιορίσουμε ένα χρονοδιάγραμμα εγκατάλειψης του μοντέλου. Μέχρι να υλοποιηθεί η μετάβαση στο νέο μοντέλο παιδικής προστασίας, θα πρέπει να εξασφαλιστεί ότι όλα τα ιδρύματα, δημόσια, ιδιωτικά και εκκλησιαστικά, θα λειτουργούν με τον ίδιο τρόπο, δηλαδή με ενιαίες προδιαγραφές λειτουργίας που αυτή τη στιγμή απουσιάζουν. Οποιοδήποτε εγχείρημα αποϊδρυματοποίησης οφείλει να εφαρμόζεται σε όλα τα ιδρύματα, ανεξαρτήτως της νομικής μορφής και του φορέα που τα τρέχει. Με αυτή την έννοια, είναι πολύ λάθος, για παράδειγμα, να ξεκινάει μια πολιτική για την αποϊδρυματοποίηση αποκλειστικά και μόνο στο δημόσιο τομέα, χωρίς παράλληλα να υπάρχουν δεσμευτικά πλαίσια και χρονικά και όσον αφορά τα μέτρα και στον ιδιωτικό τομέα, γιατί αυτό μπορεί να οδηγήσει το όλο εγχείρημα της αποϊδρυματοποίησης να καταλήξει μια απλή ιδιωτικοποίηση του χώρου της φιλοξενίας παιδιών χωρίς πραγματικό αποτέλεσμα στην αποϊδρυματοποίηση του συστήματος. Είναι αναγκαίο να υποστηρίξουμε τις οικογένειες που το έχουν μεγαλύτερη ανάγκη στη βάση των εξειδικευμένων απαιτήσεων που μπορεί να έχουν αυτές. Θα πρέπει να ενημερώνονται από νωρίς οι οικογένειες, ιδανικά από το μευτήριο, για την υποστήριξη που μπορούν να διεκδικήσουν και να πάρουν από την πολιτεία. Στις οικογένειες θα μπορούσαν πολλά παιδιά να συνεχίσουν να μένουν στις οικογένειες? Άμα υπήρχε στήριξη από ανθρώπους να βοηθάνε την οικογένεια να τα βγάζει πέρα, τότε ναι, θα ήταν καλύτερο. Ο εισαγγελέας ανηλίκων ή ο εισαγγελέας πρωτοδικών στην επαρχία πιέζεται πάρα πολλές φορές, χρονικά και σε εξαιρετικά επίγουσες περιπτώσεις, να αφαιρέσει το παιδί από το οικογενειακό του περιβάλλον και να το τοποθετήσει είτε σε ανάδοχη οικογένεια, πράγμα δύσκολο και σπάνιο στην Ελλάδα, είτε σε ίδρυμα. Θα πρέπει να έχει πάρα πολύ μεγάλη συνεργασία και πολύ ανοιχτή συνεργασία με όλους τους φορείς της περιφέρειάς του, που έχουν να κάνουν με τη φροντίδα παιδιού, ώστε να βρίσκονται άμεσα λύσεις. Ο χρόνος κυλάει κατά των παιδιών. Το ένα είναι αυτό, το άλλο είναι η απομάκρυνση
να γίνεται, είπαμε, κατά προτεραιότητα αφού η οικογένεια δεν μπορεί να στηριχτεί. Επίσης, ο εισαγγελέας θα έπρεπε να παρακολουθεί την υπόθεση, όχι να τελειώνει το έργο του με την υπογραφή μιας διάταξης με την οποία τοποθετεί ένα παιδί είτε σε ένα ίδρυμα είτε σε μια ανάδοχη οικογένεια. Και θα πρέπει να έχουμε και ένα follow-up στη συνέχεια, ώστε να ξέρουμε πώς ακριβώς πηγαίνει το εξατομικευμένο πρόγραμμα για την προστασία αυτού του παιδιού. Και σαν τελευταίο θα πρέπει να έχει πάντα στο μυαλό του και ο εισαγγελέας και όποιος φορέας αναλάβει τη φροντίδα του παιδιού στη συνέχεια, την προοπτική της επανασύνδεσής του με την οικογένειά του. Θα ήθελα να ήμουν στην οικογένειά μου, τώρα αλλά δεν πειράζει, γιατί είναι η αδερφή μου. Υπάρχουν ήδη διαθέσιμοι θεσμοί που θα μας εξασφαλίσουν τη μετάβαση στο νέο παράδειγμα, η τεκνοθεσία, η υιοθεσία, η απλή αναδοχή και η επαγγελματική αναδοχή, αλλά κατά τη γνώμη μας πυλώνας της αποϊδρυματοποίησης πρέπει να είναι η επαγγελματική αναδοχή από κατάλληλα εκπαιδευμένους επαγγελματίες, πάλι στη βάση ενιαίας επιμόρφωσης και ενός προσδιορισμένου πρωτοκόλλου, διότι διαφαίνεται όλο και περισσότερο μέχρι σήμερα ότι η απλή εκδοχή της αναδοχής δεν θα καταφέρει να καλύψει όλες μας τις ανάγκες. Εάν όμως ακούγαμε ότι ξέρετε κάτι, μπορούν να φύγουν παιδιά από τα ιδρύματα και το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να ανοίξετε την αγκαλιά σας και υπάρχει υποστήριξη για όλα τα υπόλοιπα κομμάτια, πιστεύω ότι πολύ περισσότερος κόσμος θα μπορούσε να ευαισθητοποιηθεί και να πάει να πάρει ένα παιδάκι. Γιατί η αναδοχή δεν είναι γνωστή. Πρώτα θέλω να πάω σε μια ανάδοχη μητέρα. Έχω δηλαδή, αλλά έχουμε κάποια πρόβλημα. Μετά από τα 18 θέλω να πιάσω δουλειά βρεφοκόμος και να δουλέψω εδώ πέρα. Θέλω να δουλεύω σε ξενώνες, σε παιδόπολη όπως εδώ πέρα και θα μου πούνε ένα παράπονο και εγώ θα τους καταλάβω. Δηλαδή, αυτά τα παράπονα τα έχω και εγώ. Θέλω να πάω σε ανάδοχη. Θα τους πω, έχεις δίκιο, τα έχω περάσει κι εγώ. Και έτσι θα καταλαβαίνόμαστε με τα παιδιά. Τα παιδιά θα πρέπει να βγουν από τα ιδρύματα είτε για να επανενωθούν με τις οικογένειές τους, είτε αν αυτό δεν είναι δυνατό και έχουν εξαντληθεί όλα τα μέσα για το σκοπό αυτό, για την κατάλληλη εναλλακτική οικογενειακή φροντίδα. Για τα παιδιά που θα επανενωθούν τελικά με τις οικογένειές τους και θα πρέπει να αντιμετωπίσουν τις προκλήσεις αυτής της επανένωσης, αλλά και για τις οικογένειες που έχουν αναλάβει παιδιά ήδη με αναδοχή, είναι αναγκαία η ενίσχυση των κοινωνικών υπηρεσιών των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης πρώτου και δευτέρου βαθμού, με προσωπικό, με επιμόρφωση, με συστηματική επιμόρφωση που δεν θα γίνεται άπαξ, καθώς και με τη θέσπιση ενός ενιαίου καθηκοντολογίου, πρωτοκόλων και την εξασφάλιση διοικητικής και επιστημονικής εποπτείας. Θα έπρεπε ο κάθε ανάδοχος γονέας να περνάει όχι μόνο στην αρχή να παίρνει μια εκπαίδευση, αλλά και σε όλη τη διάρκεια να μπορεί να εκπαιδεύεται, γιατί αντιμετωπίζει κάθε μέρα και κάτι καινούριο που θα έπρεπε πραγματικά να μπορεί κάποιος να τον ενημερώνει, να είναι κοντά του, για να μην τρομάξει. Ένα τρίτο πράγμα έχει να κάνει με το αν κανείς βλέπει αυτή την περίοδο της μετάβασης ενός συστήματος από ένα ιδρυματικό προσανατολισμό σε έναν εναλλακτικό σύγχρονο προσανατολισμό, αν το βλέπει ως μια στατική διαδικασία ή αν το βλέπει ως μια δυναμική διαδικασία, στην οποία ανά πάσα στιγμή χρειάζεται να υποπτεύεται, να παρακολουθείτε με διαφάνεια τα αποτελέσματα της προόδου κάθε στιγμή, να μπορεί να γίνονται γνωστά σε όλους τους εμπλεκόμενους και τα κοινωνικά υποκείμενα που τα αφορά, για να μπορείς να έχεις μια αποτελεσματική πορεία. Τέλος, η διαδικασία της αποϊδρυματοποίησης οφείλει να γίνει με την ενεργό συμμετοχή και του ευρύτερου κοινωνικού συλλόγου, αλλά και των ίδιων των υποκειμένων των ευάλωτων ομάδων πληθυσμού τις οποίες αφορά. Εννοείται ότι μας αφορά και εννοείται ότι πρέπει να συμμετέχουμε σε τέτοιες ομιλίες. Να μαγείρευα μόνος μου,
να είχα τη δική μου κουζίνα, τη δική μου τουαλέτα, το δικό μου δωμάτιο μόνος μου και δική μου κουρτίνα και δική μου πόρτα να κλειδώνω μόλις φεύγω και δεν κοιμάμαι να μην μπαίνει κανένας. Καταρχάς να φύγω από εδώ μέσα, να πάω σε ένα σπίτι που θα είναι μόνο για μένα και να μην συγκατοικώ με κάποιο άλλο άτομο. Αγόρι κορίτσι, δεν με ενδιαφέρει τι είναι, να μην συγκατοικώ με κάποιον άλλον. Να έχω την ελευθερία μου, την ησυχία μου, κάτι που δεν έχω εδώ μέσα τίποτα από αυτά. Το δικό μου φαγητό, τα δικά μου πράγματα, το δικό μου χώρο, τη δικιά μου ησυχία. Αυτό. Στην πρώτη αρχή, για να μάθω κι εγώ κάτι παραπάνω και όλα αυτά, όλοι χρειαζόμαστε υποστήριξη. Αλλά μετά στη συνέχεια θέλω να πατήσω βήμα-βήμα μόνη μου για να μάθω από τα λάθη μου. Θέλω να προσπαθήσω πάρα πολύ να κάνω κάτι στη ζωή μου για να προχωρήσω πιο κάτω, να φτάσω μέχρι το τέλος που λένε. Να αφήσω κάποιους ανθρώπους πίσω μου που να έχουν μάθει κάτι από μένα. Αυτό. Θα ήθελα να πάω στο σπίτι και να είμαι εγώ. Να δοκιμάσω και κάτι καινούριο στη ζωή μου. Όλο εδώ, τι νόημα έχει. Η θέση του αναπηρικού κινήματος της χώρας δεν είναι άλλη παρά αυτή που υπάρχει στη Διεθνή Σύμβαση για τα Δικαιώματα των Ατόμων με Αναπηρία. Η ανεξάρτητη διαβίωση είναι η απαραίτητη προϋπόθεση για να μπορεί κάποιος να ασκήσει την προσωπική επιλογή. Το δικαίωμα στην προσωπική επιλογή. Οι υπηρεσίες στην κοινότητα είναι μια δημοκρατική λειτουργία, είναι η δυνατότητα που παρέχουν τοπικές κοινωνίες οι πολίτες τους να μένουν κοντά στο οικογενειακό και κοινωνικό τους περιβάλλον, παρέχοντας προσωπική βοήθεια και υπηρεσίες στήριξης. Επιβάλλεται ένας ενήλικας που βγαίνει πλέον στην αποϊδρυματοποίηση να υπάρχει υποστηρικτικό περιβάλλον από πίσω, να υπάρχει ψυχολογική υποστήριξη, να υπάρχει εκπαίδευση για αυτόνομη διαβίωση. Να σε βοηθήσουν να βρεις δουλειά, να σε υποστηρίξουν στα οικονομικά, να περιμένουν πρώτα να ορθοποδήσεις και ύστερα να σου πούν ότι εντάξει, τώρα θα πρέπει να βρεις δικό σου σπίτι και να μην αλλάξουν από μια στιγμή στην άλλη τα προγράμματα. Εμείς κινούμαστε σε δύο κατευθύνσεις. Η μία κατεύθυνση είναι η βελτίωση της καθημερινότητάς τους, η βελτίωση των παρεχόμενων υπηρεσιών, άρα η στελέχωση με παρκέστερο αριθμητικά προσωπικό, με προσωπικό το οποίο θα εκπαιδεύεται και θα επανεκπαιδεύεται ώστε να παρέχει υψηλότερο επίπεδο υπηρεσίες, η βελτίωση του εξοπλισμού και των εγκαταστάσεων, των χώρων δηλαδή στις οποίους διαβίουν. Η δεύτερη κατεύθυνση στην οποία κινούμαστε είναι ή δυνατόν η πρόληψη της ιδρυματοποίησης κάποιων ανθρώπων ή η αποϊδρυματοποίηση αυτών. Ίσως είναι και η ασφάλεια που νιώθουμε εδώ και δεν ξέρουμε τι θα συναντήσουμε. Εγώ δεν σου λέω ότι δεν γίνεται, απλά δεν ξέρουμε τι θα συναντήσουμε. Πρέπει και κάτι να γίνει με το προσωπικό βοηθό. Γιατί με τα λεφτά που παίρνουμε τώρα είναι κάπως δύσκολο και πρέπει κάτι σοβαρότερο να γίνει. Γιατί εγώ προσωπικά έχω βαρεθεί να είμαι σε δομές και πρέπει να γίνει σοβαρή αποϊδρυματοποίηση. Θα ήθελα να σας πω να σκεφτούν πάρα πολύ σημαντικά τη διαδικασία της αποϊδρυματοποίησης γενικά των ενήλικων κοριτσιών και να μην σκεφτούν απλά να φύγουν από τη δομή. Εγώ θέλω το κράτος να φωθήσει τον κόσμο. Όχι μόνο δουλειές, ξέρεις τι,
θα μείνουν τα παιδιά τους γονείς. Δεν θα παρατάνε από εδώ από εκεί δρόμους, ξέρετε. Αυτό θέλω. Αυτό θέλω να στείλω μήνυμα. Το κράτος. Θα μ' ακούσει κράτος, θα φωθήσει. Όχι που ζήσαμε μας, θα το ζήσουμε κι εμείς. Το ζήσαμε. Θα ζήσουν οι άλλοι μετά. Οι άλλοι. Το κράτος μπορεί να φωθήσει. Έχει τρόπους. Να κοιτάξετε πρώτα τα παιδάκια αυτά να φύγουν που πάνε 18 χρόνια και πάνε σε άλλο ίδρυμα, να βρουν δουλειά και να μείνουν έξω. Εύχομαι κανένα παιδί στο ίδρυμα πια. Γύρω μου πολύ και ένα σκυλί που μ' αγαπούσε μόνο. Είχα κάποτε ένα σκύλο που τα σκυλιά το λέγαν σκύλο, που τα σκυλιά το λέγαν σκύλο, γιατί του έλειπε η μιλιά